Καλησπέρα σε όλους. Επιστρέψαμε μετά από τις καλοκαιρινές διακοπές. Πάμε λίγο να δούμε ένα πρόβλημα που σημαίνει αρκετά συχνά. Πολλές φορές μας παίρνουν οδηγοί και μας λένε ότι το φορτηγό, ενώ το σβήσανε κανονικά, δεν μπαίνει μπροστά. Πάμε να δούμε έτσι 2-3 πράγματα που μπορείτε να κάνετε σε περίπτωση που συμβεί αυτό. Λοιπόν, ένα παράδειγμα είναι ανοίγουμε το διακόπτη και βλέπουμε εδώ μέσα στο κουτάκι που δείχνει τι ταχύτητα έχουμε, δηλαδή τι έχουμε επιλέξει. Βλέπω ότι είναι κενό, δεν γράφει τίποτα και βγάζει βέβαια και βλάβες στο κυβότιο ταχυτήτων και στην επιλογή. Τι κάνουμε? Μια πρώτη κίνηση και γρήγορη. Ανοίγουμε το καπάκι που βρίσκεται στο πάνω μέρος, όπου είναι η ασφαλειοθήκη. Έχει κάποιους ρελέδες. Λοιπόν, εδώ έχουμε το ρελέ 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Λοιπόν, αυτός εδώ ο ρελές είναι ο 5. Σε περίπτωση που δεν έχουμε να τον αλλάξουμε με εξαιρετικό ρελέ, είναι αυτός εδώ, τι κάνουμε? Παίρνουμε από τον δίπλα, ο οποίος είναι ίδιος ρελές, τοποθετούμε στον 5 αυτόν, δίπλα τον καμένο, και αμέσως θα δούμε ότι θα μας γράψει και ένδειξη κανονικά, το νεκρά, και θα βάλει και το στέλνο. Μια χαρά. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε κάτι ακόμα. Τους βγάζω λιγάκι να δούμε και τι ακριβώς κάνει. Μισό λεπτάκι. Πάλι ανοίγουμε διακόπτη και βλέπουμε, μισό λεπτάκι λίγο, να ανοίξουμε όλα. Λοιπόν, μας διάσταση τις βλάβες, δεν κρατάτε, δεν brake system. Έχουν φύγει τα χιλιόμετρα κάτω δεξιά όπως βλέπουμε. Λοιπόν, από τους δύο πάνω ρελέδες, τον 1 και τον 2, βγάζουμε τον 2, όπου με τον 1 είναι και ακριβώς οι ίδιοι, και τους κάνουμε τράμπα. Ο ρελές που βγάζουν είναι για τα παράθυρα, δηλαδή τώρα που τον έχω βγαλμένο, πάει για παράδειγμα, θα δούμε τα παράθυρα δεν δουλεύουν. Αλλά θα πάρει μπροστά, κλείνουμε το διακόπτη, ανοίγουμε. Θα πάρει κανονικά μπροστά. Ακόμα μία περίπτωση είναι, μισό λεπτάκι, έβγαλα πάλι άλλο ρελέ. Θα πατήσω μίζα, δεν πατάει μίζα. Είναι ο ρελέ του 3, αυτός εδώ, που βρίσκεται στη εδώ τη θέση, που πάλι το δοκιμάζουμε τον έναν πάντα. Και θα πάρει κανονικά μπροστά. Όλα αυτά σε περίπτωση που δεν έχουμε κάποιον εφεδρικό ρελέ. Καλό είναι βέβαια να έχουμε ένα ρελέ με αυτό εδώ το νούμερο, το 21 25 59 74, και το, θα και λίγο δεν βλέπω, να ανοίξω λίγο το φως. Ο μικρός έχει νούμερο 20 37 40 662. Στα δύο νούμερα θα πρέπει να έχουμε μαζί μας. Σε περίπτωση που δεν έχουμε κάποιον αφεντικό, θα κάνουμε δουλειά μας με αυτόν τον τρόπο, έτσι ώστε να φύγουμε το σημείο που βρισκόμαστε. Βέβαια υπάρχουν και άλογοι που δεν πατάει εμείς το φορτηγό. Μπορούμε να το δούμε αργότερα. Κάποιον έχουμε δει πάλι με τον αέρα στο Σαρμάν, εάν έχουμε ταχύτητα. Αυτά από μένα σήμερα. Καλό απόγευμα. Για περισσότερα tips, ένα follow και ένα like. Καλό απόγευμα.